Universal Prayer in Greek, Thailand, TTC 2011 October. Ω Κύριε, λαρευτέ από εσπλαχνιά και αγάπη, σε χαριτέμε και προξενιάμε ενώπιον σου. Είσαι παντάξου παρών, παντοδυναμός και παντογνωστής. Είσαι υπάρξης, γνώσης, μακαριώτης. Είσαι το μοναδικό μεταξύ όλων των οντών. Δώσε μας μια μοναδική καρδιά, με αγαλήνια όραση, ένα χαρμονικό πνεύμα, την πίστη, την αφόσιωση, την σοφία. Δώσε μας την εσωτερική δύναμη για να αντέξουμε το πειρασμό και να ελέγξουμε το πνεύμα μας. Απάλλαξε μας από τον εγωισμό, από τις ερμετριές επιτισμίες, από την όργη, το μίσος και τη ζήλια. Γέμισε την καρδιά μας με θέα αγνότητα. Να σε βλέπουμε σε όλα τα ονόματα και σε όλα τα σχήματα. Να σε επιτρέπουμε παντού. Να σε σκεφτόμαστε πάντοτε. Πάντοτε να ύμνουμε τη δόξα σου. Το όνομά σου να είναι πάντοτε στα χείλη μας. Και να είμαστε μαζί σου ως την ενιότητα. Ombalo Sadhguru Swami Shivananda Maharaj Ki Jai. Ombalo Sri Vishnu Devananda Maharaj Ki Jai.